Να καλωσορίσουμε σε ακόμη έναν επεισόδιο του Escape την Αλεξάνδρα με μια πολύ όμορφη ιστορία που κατάφερε να νικήσει της κρίσης πανικού. Αλεξάνδρα, μου θέλω να πεις τη δική σου ιστορία με τις κρίσεις πανικού, ακριβώς πώς ξεκίνησε το δικό σου ταξίδι. Βασικά το δικό μου ταξίδι ξεκίνησε όταν δεν ήμουν καθόλου καλά μέσα μου. Βασικά πονούσα το στομάχι μου, καρδία. Δεν ήμουν καθόλου συγκεντρωμένη ούτε στη δουλειά μου, ούτε γενικά. Συνέχεια πονούσα κάτι, δεν μπορούσα να κοιμηθώ καθόλου. Δεν λειτουργούσα στην πρακτική ζωή μου, ας πούμε. Πήγα σε διάφορους γιατρούς, παθολόγους, καρδιολόγους, γυναικολόγους, το οποίο πάντα μου δίνανε απλά μια εναλλακτική. Μπορείς να πάρεις ένα χάπι για την καρδία να σταματήσουν οι ταχυκαρδίες, μπορείς να πάρεις ένα χάπι για το στομάχι και αποτέλεσμα δεν έβλεπα. Μέχρι που η παθολόγος μου είπε, Αλεξάνδρα, δεν έχεις κάτι. Πρέπει να το ψάξεις ψυχολογικά, μέσα σου, πιο βαθιά. Δεν γίνεται, μου λέει, να κάνεις τόσες αναλύσεις, τόσον καιρό και να μην έχεις τίποτα. Και έτσι άρχισα πρακτικά να κάνω με διάφορους μεθόδους και ψυχανάλυση και διάφορους άλλους μεθόδους, το οποίο εγώ προσωπικά δεν έχω δει αποτέλεσμα. Μέχρι που μια μέρα άνοιξα την τηλεόραση και μιλούσες για κρίσεις πανικού. Εκεί κατανόησα ότι μήπως, γιατί κανένας δεν μου έχει πει τι είναι η κρίση πανικού, κατάλαβα ότι μήπως είναι κρίση πανικού που έχω. Γιατί όλα αυτά τα συμπτώματα, η εφίδρωση, ταχυκαρδίες, αϊπνία, έλλειψη συγκέντρωσης, δεν ήμουν καθόλου λειτουργική, μήπως είχα τις κρίσεις πανικού. Και έτσι αποτάθηκα στα θεραπευτικά μας κέντρα. Να σε ρωτήσω κάτι, ανάφερες έναν κομμάτι γιατί πάρα πολλά άτομα που θα παρακολουθήσουν το podcast είπες κάτι, δεν γνωρίζουν καν αν υποφέρουν από κρίσεις πανικού. Νομίζω κανένας δεν γνωρίζει τι είναι η κρίση πανικού. Τώρα το τελευταίο καιρό αρχίσαν να μιλάνε για τις κρίσεις πανικού. Βασικά είναι καταπιεσμένα συναισθήματα και ενέργεια. Τούτον κατάλαβα. Και αφού εμπλοκάρα όλο το σύστημα, τότε αρχίζουν τα ψυχοσωματικά. Βγαίνουν προς τα έξω. Δεν μπορείς να κοιμηθείς, ταχυκαρδίες όπως είπα πριν, φούσκωμα στην κοιλιά. Έτσι αρχίζουν, αυτό λέγεται κρίσεις πανικού. Εκείνο που θέλω να καταλάβουν οι παραπάνω, ότι δεν είναι κάτι να τους ανησυχεί παθολογικά. Απλά είναι το μέσα μας που πρέπει να μας ανησυχεί. Να μπορέσουμε να τα βγάζουμε προς τα έξω, να ανακαλύψουμε τον εαυτό μας. Και... Νομίζω είπες κάτι πάρα πολύ όμορφο, το γεγονός ότι δεν είναι κάτι παθολογικό, όμως είναι κάτι καθαρά ψυχικό, ναι. Το οποίο είναι σημαντικό να ψάξουμε τα αίτια. Το γεγονός όμως εσύ ότι δοκίμασες πρώτα καθαρά και είναι κάτι το οποίο ενθαρρύνω και εγώ όλους τους πελάτες, ότι είναι σημαντικό να ξεκαθαρίσεις με τον καρδιολόγο ότι πράγματι με την παθολόγο ότι δεν υπάρχει παθολογία. Είναι καθαρά ψυχολογικό. Εγώ συνιστώ να πάνε να κάνουν τις αναλύσεις τις εξετάσεις τους, τα πάντα. Να κάνουν εξετάσεις, να δουν τι πραγματικά, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που όντως έχουν πρόβλημα με την καρδία, δεν σημαίνει ότι είναι μόνο ψυχολογικό. Απλά, ακούω πάρα πολλά νεαρά άτομα να μου λένε πονάω εκεί, πονάω εδώ, πάω κάνω αναλύσεις, δεν μου βρίσκει αυτός ο γιατρός, έτσι ο άλλος. Πάνε σε διάφορους γιατρούς, όπως και το έκανα κι εγώ. Πρέπει να το ψάξουν πρώτα πριν αποταθούν σε άλλους μεθόδους. Μετά στη δική σου περίπτωση, όταν πέρασες από διάφορους γιατρούς, συνειδητοποίησες ότι ήταν η κρίση πανικού, μετά που είδες την εκπομπή που μίλησα για τις κρίσεις πανικού, έρχεσαι στα θεραπευτικά κέντρα Repaint Your Life. Θέλουμε να ακούσουμε τη δική σου εμπειρία, γιατί κάποιος ο οποίος δεν γνωρίζει, θέλω να μας ταξιδέψεις εσύ στο ταξίδι του κέντρου μας. Βασικά δεν ήξερα καν τι είναι. Απλά είπα να δοκιμάσω άλλη μία μέθοδο, γιατί ήμουν σε απελπισία.
Δεν άντεχα άλλο. Και λέω εγώ, μπαίνοντας μέσα στο θεραπευτικό κέντρο, λέω, αυτό είναι. Εδώ θα θεραπευτώ, εδώ θα τα βγάλω όλα, εδώ θα βρω τι έχω. Κάθισα πάνω στην καρέκλα, μόλις άρχισε το μηχάνημα και η Τούλα, συγκεκριμένα μετά έχεις έρθει εσύ, και μου έλεγε διάφορα συναισθήματα, ότι είναι καταπιεσμένα ή έχω πρόβλημα που πρέπει να λύσω με κάποια άτομα, είτε στη δουλειά, δηλαδή σου τα βγάζει όλα. Αρνητική εξωτερική ενέργεια. Και λέω εγώ, αυτό είναι. Έφυγα από το θεραπευτικό κέντρο και ήμουν τόσο χαρούμενη και πάω σπίτι. Σημείωσε ότι είχα 2 μήνες να κοιμηθώ. Δεν κοιμόμουν καθόλου. Ένιωθα φόβο. Ένιωθα ότι κάτι θα να μου συμβεί. Κατά τη διάρκεια της νύχτας. Κατά τη διάρκεια της νύχτας. Μόλις έκανα αυτή τη μέθοδο, πήγα σπίτι και απλά ήταν 6 ώρα, θυμάμαι. 6:30 κοιμήθηκα και σηκώθηκα για ώρα 6 το πρωί. Και λέω, τι έγινε. Κοιμήθηκα όλη τη νύχτα, χωρίς να ξυπνήσω. Και λέω, εντάξει, αυτό είναι. Κάτι το οποίο είναι σημαντικό για όσους θέλουν να μάθουν περισσότερα, είναι στην ουσία όταν έρχεσαι για πρώτη φορά, δεν περιμένουμε να μας πείτε το ιστορικό σας, θέλουμε να σας δείξουμε ακριβώς το τι μπορούμε να εντοπίσουμε χωρίς να εκφραστείτε. Αυτό. Η διαδικασία της διάγνωσης ότι απλά παίρνουμε πληροφορίες από τα κύτταρα, αυτά τα μπουκαλάκια στην ουσία είναι οι ενεργειακές διαταραχές, πόσο σε επηρέασε το γεγονός ότι χωρίς να μιλήσεις ότι ήρθες σε ένα χώρο όπου μπορούν να διαβάσουν από την πληροφορία του σώματος σου το τι συμβαίνει μέσα σου. Βασικά ήμουν λίγο χαμένη. Λέω πώς γίνεται να το κάνουν το πράγμα, ενώ εγώ δούλευα με τον εαυτό μου και έκανα διάφορες μεθόδους και κανένας δεν ήρθε να μου πει έχεις αυτό και γιατί είναι από τις κρίσεις πανικού, έχεις πάθει ένα σοκ. Πιο παλιά. Δεν μου το... Στη δική σου περίπτωση το σοκ, γιατί εντόπισες στη δική σου ότι υπήρχε κάποιο σοκ, ότι υπήρχαν καταπιεσμένα συναισθήματα, κόλλημα στο παρελθόν, εκεί ξεκίνησε, γιατί πάντα κρίση πανικού, πάντα υπάρχει κάτι το οποίο ήταν θαμμένο. Στη δική σου περίπτωση τι είχες βιώσει και ξύπνησε? Διάφορα συναισθηματικά σκαμπανεβάσματα. Νομίζω πέρασα από κατάθλιψη, το οποίο πάλι δεν είχα κάποιον να μου το πει. Το είχα καταλάβει πάλι μετά που δούλεψα με τον εαυτό μου. Γιατί δεν ήθελα να βγαίνω από το σπίτι, είχα χάσει την αυτοπεποίθηση μου, δεν ήθελα να κάνω πράγματα που να με κάνουν χαρούμενη. Πάντα νοιαζόμουν για τους άλλους και στεναχωριόμουν για τους άλλους και άφηνα πίσω τον εαυτό μου. Και έτσι όλα αυτά συσσωρευτήκαν στην ουσία. Άρα δηλαδή είναι κάτι το οποίο λέω πολλές φορές για τις κρίσεις πανικού, ότι μπορεί να είναι και ευλογία. Γιατί ξυπνάς, σε αναγκάζει το σώμα σου, γιατί είναι τόσο τρομακτικό το αίσθημα της κρίσης πανικού, όμως σε ξυπνά ότι χρειάζεσαι βοήθεια, χρειάζεται να μιλήσεις, να κοιτάξεις τον εαυτό σου στον καθρέφτη. Και να αντιμετωπίσεις και τους φόβους σου. Και να αφήνουμε το παρελθόν, δηλαδή να απελευθερωθούμε από όλα αυτά, να δεχτούμε ότι γίναν κάποιες συνθήκες, γίναν κάποια πράγματα και να ψάξουμε το αύριο, να μπορέσουμε να γίνουμε καλύτεροι. Πες μας λίγο τη συνέχεια. Αν έκαμε στην πρώτη θεραπεία, το σώμα σου επεξεργάζεται τα θεραπευτικά σήματα για τις επόμενες 7 μέρες, ήρθε στη δεύτερη συνάντηση. Μίλα μας εκτός από την πρώτη μέρα, την πρώτη εμπειρία, για το ολόκληρο το ταξίδι των 10 συναντήσεων. Και ακόμα συνεχίζεται το ταξίδι, δεν έχει τελειώσει για μένα το ταξίδι. Δηλαδή από τη στιγμή που μου λες δεσμεύεσαι, έχω δεσμευτεί μαζί σου και με την ομάδα όλοι να γίνουμε ακόμα καλύτεροι. Το ταξίδι ξεκινά, πας την πρώτη φορά, δεύτερη φορά, την τρίτη φορά, όταν ανακαλύπτεις τον εαυτό σου και συνεχίζεις, δεν τελειώνεις τις 3 φορές για μένα. Βασικά, είμαι 1 χρόνο τώρα που το έχω κάνει και το κάνω εκεί που νιώθω ότι συναισθηματικά, είτε από τη δουλειά, κάτι το οποίο βιώνουμε όλοι μας. Ναι, κάτι ότι καθημερινά βασικά. Ναι, καθημερινές ανησυχίες. Όταν δεν νιώθεις καλά, έρχεσαι στο θεραπευτικό κέντρο.
Εκεί πάλι ξανά είναι ένα restart που κάνεις στον οργανισμό σου και στον εαυτό σου, ότι ξέρεις, ναι, υπάρχει εκεί και μπορούν να σε βοηθήσουν. Δεν το σταματάς. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί ο λόγος που ήθελα να φιλοξενήσω την Αλεξάνδρα είναι έναν άτομο το οποίο πέρασε από όλη τη διαδικασία, γιατί όπως λέω η μέθοδος Repaint Your Life Real Method, όπως την αποκαλούμε, είναι έναν μοντέλο ολιστικό, όπου δεν είναι μόνο ο βιοσυντονισμός, είναι η ακαδημία, είναι το λεμονόχορτο, είναι το μαγνήσιο, είναι το εργαλείο εδώ, το journal. Εσύ, γιατί θέλουν να ακούσουν, πόσον καιρό έχεις που κατάφερες να νικήσεις τις κρίσεις πανικού μόνιμα? Πόσον καιρό, γιατί τα άτομα διερωτούνται, κάνεις τη θεραπεία, συνεχίζεις, είναι για τις κρίσεις πανικού? Πόσον καιρό έχει? Οι κρίσεις πανικού τελείωσαν πριν 1 χρόνο. Τις άφησα πίσω. Γιορτάζουμε τον πρώτο μου χρόνο. Βασικά γιορτάζουμε τον πρώτο μου χρόνο, γιατί το Γενάρη είπα τέλος. Τέλος. Άρα κλείνεις ακριβώς ένα χρόνο χωρίς κρίση πανικού. Και έρχεσαι, συνεχίζεις. Συνεχίζω μια φορά το μήνα. Εξαιρετικά. Ή αν δεν είναι μια φορά, κάθε 1,5 μήνα. Για να αποφορτίζω τον οργανισμό μου από όλα αυτά που έχουμε εξωτερικοί παράγοντες. Η ενέργεια, η κακή ενέργεια, η γενικά. Όταν εκεί που νιώθω ότι κάτι φόρτωσα, έρχομαι να ξεφορτώσω. Είναι κάτι το οποίο λέω πολλές φορές, όταν ολοκληρώσεις τον κύκλο, είναι 10 συναντήσεις. Τελειώνεις τις 10 συναντήσεις, μετά είναι η συντήρηση. Ναι. Η συντήρηση δεν είναι για το πρόβλημα. Πολλοί μου λένε, καλά, θα συνεχίζω να κάνω μια ζωή βιοσυντονισμό. Ναι. Τους λέω, πλέον ζούμε σε μια εποχή που το άγχος είναι τόσο έντονο, οι ρυθμοί της ζωής μας είναι τόσο έντονοι, είμαστε όλοι συνεχώς με τα κινητά μας και γι' αυτό έχουν αυξηθεί κατακόρυφα οι κρίσεις πανικού. Η κρίση πανικού είναι στην ουσία η έκρηξη εκεί που σου λέει. Όμως το σημαντικό είναι ότι ποιος είναι ο τρόπος. Μπορεί να μην είναι η συγκεκριμένη μέθοδος real η οποία χρησιμοποιούν. Μπορεί κάποιος, για παράδειγμα, να υπάρχει μία φορά τον μήνα να κάνει μασάζ, μπορεί να κάνει ψυχοθεραπεία, μπορεί να κάνει ρεφλεξολογία. Ήταν το που ήθελα να πω, ότι παιδιά, από τη στιγμή που μπορούμε και κάνουμε οτιδήποτε άλλο, είτε και γυναίκες και άντρες, εδώ να βγούμε έξω από το σπίτι, να κάνουμε οτιδήποτε άλλο. Αφιερώνουμε έστω και μία μέρα το μήνα για μας. Είναι η απελευθέρωση με τον εαυτό σου και γενικά να νιώθεις καλά. Γιατί το άγχος δεν σταματά με τίποτα. Είναι η διαχείριση. Άλλο πράγμα που κάνω, δηλαδή, γιατί να μιλήσω δεν μιλάω μόνο για τη μέθοδο Real, μιλάω και για τις ακαδημίες. Δηλαδή είναι ένα ταξίδι το οποίο δεν σταματά. Μίλα μας λίγο για τα άτομα, γιατί δεν γνωρίζουν για την Ακαδημία. Τελειώνεις τις συναντήσεις, ξεκίνησες στην Ακαδημία Repaint Your Life. Ποια ήταν η δική σου εμπειρία, πόσο σημαντικό είναι να κάνουν και την Ακαδημία? Για μένα, τελειώνοντας οι συναντήσεις, βασικά πρέπει να κάνουν την Ακαδημία. Γιατί εκεί μαθαίνεις πώς να θέτεις τους στόχους, πώς να γίνεσαι καλύτερος άνθρωπος. Να απελευθερώνεσαι, δηλαδή εγώ νιώθω ότι όταν δεν είμαι καλά και γράφω στο journal, το οποίο είναι μαγικό το journal. Το εργαλείο το οποίο μιλάμε τώρα, το οποίο διδάσκεται στην Ακαδημία, είναι το Repaint Your Life Journal, για να έχουν εικόνα ακριβώς. Βασικά σε μαθαίνει η Ακαδημία και ο Γιάννης πώς να κάνεις ψυχανάλυση του εαυτού σου. Αυτό είναι το μαγικό, ότι σε συνδυασμό όλα μαζί είσαι... Μαθαίνεις βασικά στην ουσία, μαθαίνεις το εργαλείο να κάνεις από μόνη σου ψυχανάλυση. Ψυχανάλυση, άρα γλιτώνεις τα λεφτά του ψυχολόγου. Έτσι ακριβώς. Εγώ να σε βοηθήσω σε αυτό το κομμάτι που είπαμε με τα λεφτά, γιατί είμαι και εγώ ψυχολόγος και τους λέω τους πολλές φορές η Ακαδημία μαθαίνω σας κάτι για να μην μας έχετε ανάγκη. Στην ουσία είσαστε αυτόνομοι. Έχεις ανά πάσα στιγμή το εργαλείο, δεν νιώθεις καλά. Αντί να ζητήσεις βοήθεια, για παράδειγμα, κάθεσαι μόνη σου, γράφεις, υπάρχει δομή, δεν είναι απλά μια άσπρη κόλλα, υπάρχει δομή ακριβώς που να γράψω την ευγνωμοσύνη μου, που να γράψω την ανησυχία μου, επεξεργάζεσαι ακριβώς
και νιώθεις ότι είσαι... Το άλλο που πρόσφατα εντάχθηκε ήταν το λεμονόχορτο και το μαγνήσιο. Πώς ήταν η εμπειρία σου με το μαγνήσιο και το λεμονόχορτο? Εκεί που νιώθω ότι κάθε πρωί είναι σαν λειτουργήμα για μένα. Το journal, ξεκινά το journal. Οι στόχοι μου της ημέρας. Το journal το γράφω 2 φορές την ημέρα. Το πρωί θέτω τους στόχους μου και μετά νιώθω ότι έχω γεμίσει από τη δουλειά, από εξωτερικούς παράγοντες. Ξαναγράφω τη νύχτα εκείνα που με ενοχλήσαν. Μπράβο. Άρα απελευθερώνεις βασικά. Απελευθερώνουμε πάρα πολύ την ημέρα μου. Παράλληλα όμως έχω και το μαγνήσιο μου και το λεμονόχορτο, που εκεί που νιώθω ότι έδωσα πάρα πολύ ενέργεια σήμερα, συνέχεια βάζω για να μπορέσω να χαλαρώσω και να νιώθω ότι είμαι λειτουργική ξανά. Μπράβο, πάρα πολύ καλό. Εγώ χρησιμοποιώ πάντα το journal πάντα το πρωί. Είναι ακριβώς. Και για μένα το πρωί είναι το πρωί, δηλαδή μαζί με τον καφέ μου να γράψω τις σκέψεις μου, τις ανησυχίες μου, τους προβληματισμούς. Είναι αυτό που λέω ότι είμαστε άνθρωποι. Και εγώ ως ψυχολόγος που διδάσκω, ναι, υπάρχουν αυτά. Έχουμε την οικογένεια μας, έχουμε τη δουλειά μας, έχουμε την κοινωνία μας, έχουμε τους γονείς μας, το τι γίνεται στον κόσμο, αλλά το τι συμβαίνει μέσα μας. Και όχι μόνο, εγώ κατάλαβα ότι όσον τα γράφεις, τόσο συμβαίνουν. Ναι. Δηλαδή, έβαλα τις εικόνες μου, γιατί υπάρχει μια καθοδήγηση στο journal, να βάζεις κάποιες εικόνες. Ό,τι εικόνα είχα βάλει εκείνον το διάστημα πριν 1 χρόνο, τα 3 από τα 4 υλοποιηθήκαν. Εγώ θα πω κάτι για σένα, γιατί ο κόσμος ίσως σε βλέπει τώρα στο podcast ακριβώς πόσο χαρούμενη φαίνεσαι, με αυτοπεποίθηση, το πόσο άλλαξε η ζωή σου, αλλά δεν γνωρίζουν το πώς ήσουν, το πώς ξεκίνησες. Πολλά άτομα τώρα βιώνουν αυτή τη δύσκολη φάση, ζουν, γιατί λέω ότι η κρίση πανικού είναι λες και ζεις σε έναν κατασκότεινο τούνελ και δεν βλέπεις φως, όπως εσύ το ταξίδι σου. Από γιατρό σε γιατρό δεν έβλεπες φως. Εσύ είσαι έναν άτομο το οποίο, εσύ έναν άτομο τώρα έκανες ριζικές αλλαγές. Μίλα μας μετά τη θεραπεία πόσο άλλαξε η ζωή σου, για να δει κάποιος ότι άλλαξες, όχι μόνο απλά έλυσες το πρόβλημα με τις κρίσεις πανικού. Καταρχάς ξεκίνησα όχι μόνο με τον εαυτό μου, έβαλα στόχους και λέω, καλά, ωραία. Αντιμετώπισα τις κρίσεις πανικού. Τι κάνω για να μην ξαναέρθουν? Τι αλλάζω στη ζωή μου? Πού ήταν το πρόβλημα? Άλλαξα τη δουλειά μου μέσα σε 1 μέρα. Δηλαδή, έδωσα παραίτηση. Έγραψα ακριβώς τι θα ήθελα από την επόμενη δουλειά. Το οποίο ήταν κάτι μαγικό. Μόλις έδωσα παραίτηση, ερχόντουσαν διάφορες άλλες δουλειές και μου κάναν προτάσεις. Και όταν τα διάβασα στο journal μου, λέω, αποκλείεται. Αποκλείεται. Το μισθό, έγραψα με το μισθό, πώς θα ήταν το περιβάλλον, τι θα έκανα σε αυτή τη δουλειά, ξανά. Ήταν απίστευτο. Ξεκίνησα από τη δουλειά μου. Μετά αγάπησα τον εαυτό μου. Εκεί που πάντα έβαζα προτεραιότητα τους άλλους και να είναι καλά, αγάπησα τον εαυτό μου. Είπα, οκ, θα νιώθω καλά με αυτά που μου αρέσουν εμένα, που είναι πάρα πολύ βασικό. Σταμάτησες να καταπιέζεις τα συναισθήματα σου, επένδυσες στην ουσία σου, επένδυσες, νομίζω είναι το καλύτερο. Και έναν τελικό μήνυμα πριν να κλείσουμε, τι θα ήθελες σε έναν άτομο το οποίο ψάχνεται τώρα, βιώνει κρίσεις πανικού, δεν ξέρει ποια είναι η σωστή μέθοδος ή κάτι το οποίο θα το βοηθήσει, βλέπει αυτόν το podcast, έχει τις απορίες, την αμφισβήτηση. Τι θα έλεγες εσύ που ολοκλήρωσες το ταξίδι και συνεχίζεις? Βασικά αρχικά να ψάξουν στον εαυτό τους, αν όντως είναι κρίση πανικού, όπως το είπα και πριν. Αν δούνε ότι είναι καλά, κάνουν τις απαραίτητες εξετάσεις, αναλύσεις, μπορούν απλά να πάρουν έναν τηλέφωνο στο ιατρικό κέντρο, να τους ενημερώσουν, να ενημερωθούν τι ακριβώς είναι αυτή η μέθοδος. Δηλαδή είναι πολύ σημαντικό να δοκιμάζουν πράγματα
Να μην μου πούν, είναι κρίση πανικού, να τις περάσω και είναι όλα στο μυαλό. Είναι όλα στο μυαλό, αλλά μόνες τους δεν περνούν. Ώσπου τις βιώνεις είναι χειρότερο, παθαίνεις, καταρχάς δεν έχεις στο μυαλό να σκεφτείς πώς να λειτουργήσεις εκείνη την ώρα. Νομίζεις ότι είναι να πεθάνεις. Μου έλεγες κάτι ότι σε ρωτούν, είναι μέσα στο μυαλό σου. Ναι. Μου το έχουν πει, εντάξει, όταν βίωνα τις κρίσεις πανικού, που δεν ήξερα καν τι ήταν, εντάξει, είναι όλα στο μυαλό. Παιδιά, δεν μπορεί να ξέρει ο άλλος αν είναι στο μυαλό, απλά πώς να ξυμπλοκάρεις για να σκεφτείς λογικά. Τι είναι αυτό το οποίο δεν θέλει να ακούει κάποιος που βιώνει κρίσεις πανικού? Ότι είναι όλα στο μυαλό. Βοηθάτε ανθρώπους. Εγώ έχω αυτό. Δηλαδή, αν κάποιος ξέρει τι είναι η κρίση πανικού, είναι καλό να δώσουμε ένα χέρι βοηθείας και να πούμε, υπάρχει και αυτή η μέθοδος. Αν θες, ρώτησε. Δεν πιέζουμε κάποιον να το κάνει. Εγώ από εμπειρία, στην αρχή το φώναζα. Λέω, είναι απίστευτο. Και όντως ήταν απίστευτο ότι αφού δοκίμασα διάφορους μεθόδους, δεν μου είπε κανένας ότι είναι η κρίση πανικού. Και μόλις ήρθα εδώ, ήταν το... Τέλεια. Να σε ευχαριστήσω, εγώ Αλεξάνδρα, για τη φιλοξενία. Γιάννη μου, και σε ευγνωμονώ για όλα τα καλά που μου έκανες. Εγώ σε ευχαριστώ που μοιράστηκες, πραγματικά χαίρομαι, γιατί όπως λέω σε όλα τα podcast, όλοι είσαστε καλεσμένοι, ο ένας δίνει τη σκητάλη στον άλλο. Και δεν το κάνουμε απλά για να τα λέμε από την ψυχή μας βασικά, όλα αυτά. Γιατί τα βιώσαμε. Τέλεια. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε.